Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματα σου των Αγίων ο χορός, έβρεπη γη τη ζωή και τύραν παραδείσου, έβροκα εγώ την οδόν διά της μετανοίας, το Απολλωνός προπατών εγώ ημί, ανακάλεσέ με σωτήρ και σώσον με. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματα σου, ή των ανών του Θεού κηρύξαντες και θαγιασθέντες ως περάρνες, και προζωή την Αγίω Άγιοι και αίδιον μεταθέντες, που τον εκθενός μάρτυρες υπήσασε, ο κλιμάτων λύσιν ημιν δωρήσασε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματα σου, η την οδόν της ενήν βαδίσαντες τεθλιμένη πάντες η ενβίω, η το σταυρόν ο ζυγόν αράμενη και μη ακολουθήσαντες εμπίστη, δεύτε απολάβετε αίτη μας αίμην βραβεία και στέφη τα ουράνια. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματα σου, πάλι με εκποιώντος η Κύριε δεϊτόμεν. Ο Θεός των Πνευμάτων και πάσης αρχός, που τον θάνατον καταπατήσας, τον δε διάβολον καταργήσας, και ζωή το κόσμο στο δορυσάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσο, τας ψυχάς των κεκοιμένων δούλων σου, τον εν της ιερήσιμον αγώς υπέρ της πατρίδος και της πίστεως ημών ευκλαιώς αγωνισαμένων, πεσών των πατέρων και αδελφών ημών, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο κλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν τα απέδρα οδύν λύπηκε στον αγμός. Πάν αμάρτημα το παραπτών πρακτέν, εν λόγω η έργο διανύεως αγαθός, φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότου και έστειν άνθρωπος ο ζήσετε και όχι αμαρτήσει, σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση πάντων των και κοιμημένων δούλων σου, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ευκλαιώς αγωνισαμένων και ηρωικός πεσών των πατέρων και αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, συ το ανάρχο σου πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιώ σου πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμο, δόξα σοι ο και νεκρών και ζώντων, την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, των Αγίων Πανεπίμων Αποστόλων, των Αγίων Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ, του Αγίου Φίλου του Χριστού Λαζάρου του Τετραημέρου και πάντων σου των Αγίων, τας ψυχάς των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, αγωνισαμένων και ηρωικώς πεσόντων, πατέρων και αδελφών ημών, αυτούς εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, με τα Αγίων και δικαίων συναριθμίσε, ημάς μεν ελεήσε, αυτούς δε συγχωρήσε και σώσε, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία ημνή τιμή, αιωνία ημνή τιμή, αιωνία αυτών ημνή. Αιωνία ημνή.
των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλό παράδεισο να έχουν, έχουμε την ευχή τους. Σεβαστοί Πατέρε, κύριε Αντιδήμαρχε, εκπρόσωποι των αστυνομικών και πολιτικών αρχών του τόπου, κυρίες και κύριοι, αγαπημένα μας παιδιά, ανήκουμε σε μια χώρα μικρή στο χώρο αλλά απέραντη στο χρόνο. Πρόκειται για μια πλούδα γης ή κατά το Σεφέρι ένα πέτρινο ακροτήρι στη Μεσόγειο που δεν έχει πολλά αγαθά παρά μόνο τον ήλιο, τη θάλασσα και τους αγώνες του λαού της. Για αυτούς τους αγώνες βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να θυμηθούμε, να τιμήσουμε, να εκφράσουμε το σεβασμό μας. Διπλή η γιορτή σήμερα. Δύο ευαγγελισμοί σε μια μέρα. Σαν σήμερα, εκεί κάτω στην Παλαιστίνη, η γη της Επαγγελίας, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ προσφέρει τον κρίνο στην Παρθένο της Ναζαρέ, προαγγέλλοντας τον ερχομό του Θεανθρώπου. Σαν σήμερα, εδώ στην Ελλάδα, στη γη της Σοφίας, στη χώρα των φιλοσόφων και των ηρώων, ο Αρχιεπίσκοπος Παλαιών Πατρών Γερμανός υψώνει στο μοναστήρι της Αγίας Λαύρας, το Λαύρο της Επανάστασης, προαγγέλλοντας επί της ουσίας τη λύτρωση του ελληνικού έθνους από τη μισαρή τυραννία. 1453. Στου Ρωμανού την πύλη γκρεμίζεται ο δικέφαλος. Η βασιλίδα των πόλεων, η Κωνσταντινούπολη, που επί χίλια χρόνια στάθηκε φρουρός ακίμετος του πολιτισμού όλης της Ευρώπης, πέφτει στα χέρια των Τούρκων. Η Αγία Σοφιά, το θαύμα της χριστιανοσύνης, αποτελεί τζαμί για τους πιστούς του Ισλάμ. Η Ελλάδα, η πασίγνωστη Ανατολή και Δύση, κοίταται αλυσοδεμένη. Η τρισέντοξη ελληνική φυλή, που παρήγαγε κάθε υψηλό και ωραίο, που φώτισε και εκπολίτησε τον κόσμο με προϊόντα του πνεύματος και της τέχνης, υποκύπτει στον άγριο και μουχαρή κατακτητή. Η ελευθερία φυγαδεύεται και αρχίζει η ζωφερή περίοδος της πικρής σκλαβιάς. Φωτιά, τσεφούρι, χαλασμός παντού, ερημιά και σκοτάδι πηχτό, με τον Τούρκο να διαφετεύει τα πάντα. Τίποτα δεν ανήκει πια στους Ραγιάδες. Τα ομορφότερα κορίτσια στολίζουν τα χαρέμια των Πασάδων. Τα ευρωστότερα αγόρια αρπάζονται από τις αγκαλιές των μανάδων τους και ψισλαμίζονται για να αποτελέσουν αργότερα τα φοβερά τάγματα των γενιτσάρων. Βαρύς κεφαλικός φόρος στο περιβόητο χαράτσι επιβάλλεται. Οι εκκλησίες μετατρέπονται σε τζαμιά. Τα σχολεία κλείνουν και οι λόγικοι δάσκαλοι εκπατρίζονται ή φωνεύονται. Η ένδοξη ελληνική γη σπαδάζει κάτω από το πέλμα του Ασιάτη κατακτητή και ποτίζεται με δάκρυα και αίμα. Όμως ο Έλληνας δεν λησμονεί τις ρίζες του. Διατηρεί στα βάθη της ψυχής του την ένδοξη καταγωγή του, την εθνική του συνείδηση, τις παραδόσεις και τους τρίλους της φυλής του. Στα μύχια της καρδιάς του κυριαρχούν δύο ιδανικά, η θρησκεία και η πατρίδα, ο Χριστός και η ελευθερία. Προτεργάται στη διατήρηση αυτών των ιδανικών, μέσα σε όλη αυτή τη δυστυχία και τον πόνο, το κρυφό σχολείο. Εκεί, κάτω από το αχνόφρυγο φως των κατηλιών και με τη βοήθεια του παπά, τα Ελληνόπουλα μαθαίνουν τι είχε και τι έχασε το γένος τους. Σφυριλατούν την εθνική τους συνείδηση και κατανοούν την αξία και τη σημασία των αγώνων του έθνους στις Θερμοπύλες και στο Μαραθώνα. Όσοι δεν αντέχουν τη σκλαβιά καταφεύγουν στα βουνά, από όπου παρά τις στερήσεις και τις κακουχίες πολεμούν τους κατακτητές. «Κάλιο να ζω με τα θεριά παρά να ζω με Τούρκους», λέει το δημοτικό μας τραγούδι, υμνώντας αυτή τους την απόφαση. Στέκονται λοιπόν οι λόγοι και τα βουνά, ο αληθινός προμαχώνας της σκλαβωμένης πατρίδας και το εκολαπτήριο των μετέπειτα αγωνιστών της Επανάστασης. Το 21 άρχισε φωτισμένο από τη λάμψη που είχαν αφήσει η ανατινάξη του Σουλίου, οι φωτιές του Μοριά, οι λάμψεις της Ρούμελης. Μέσα από τη φωτιά και τη στάχτη της καταστροφής, από το αίμα και τους στάχους πρόβαλε η ελεύθερη Ελλάδα. Και μέσα από τους αγώνες και τις ασταμάτητες μάχες φανερώθηκαν οι μεγάλες, οι ηρωικές μορφές του αγώνα. Καραϊσκάκης, Κολοκοτρώνης, Κανάρης, Μιαούλη, Τζαβελέη, Κοτσαρέη.
Ό,τι καλύτερο είχε να δείξει το έθνος φανερώθηκε. Κατάθεση Στεφάνων από Αντιδήμαρχο Βουλίου, κύριο Κελίδη Σάβα. Πρόεδρο τοπικής κοινότητας του Τηλίου, κύριο Κάλφα Κωνσταντίνο. Τοπικό αστυνόμο του Τηλίου. Πρόεδρο Σωματείου Αναπήρων και Θυμάτων Πολέμου. Γυμνάσιο Μηλικιακές Τάξεις του Τηλίου. Δημοτικό σχολείο Νηπιαγωγείο Σωτηλίου. Εθνική Αντίσταση ΠΕΑΕΑ. Συγγύη ενός λεπτού. Εθνικός ύμνος από τη χοροδία του γυμνασίου. Παρέλαση του
συνήθι τόπο. Thank you.
Σάμικος.